σας, σήμερα θα σας δείξω το bullet journal μου. Αυτό το έχω κλείσει επειδή γράφει το όνομά μου και το επιθετό μου. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Εδώ πέρα το έχω κλείσει επειδή επίσης γράφει το όνομά μου. Και εδώ πέρα έχω κάποιο post-it. Πάλι γράφει το όνομά μου, οπότε το έχω καλύψει. Ναι. Εδώ έχω κάποιο post-it και εδώ είχα post-its, αλλά ξεκόλλησαν. Εδώ πέρα έχω ένα μάτι που δακρύζει, ένα πρόσωπο, μισό πρόσωπο, γιατί άμα έκανα και το άλλο μισό θα ήταν χάλια. Έχουμε ένα λουλούδι. Good morning, τα αγγλικά μου, το φροντιστήριο. Επίσης, και εδώ είναι οι μέρες που απέμεναν για την κατασκήνωση. Δεν τις είχα συμπληρώσει όλες. Νομίζω ότι τις είχα ξεχάσει περισσότερες επειδή είχα πάει στα χωριά μου. Εδώ έχουμε κάτι βλακίες στο TikTok. Εδώ πέρα επίσης έχουμε μια υπέροχη ζωγραφιά από βουνά και σπίτια. Εδώ έχουμε το πρόγραμμά μου, το καθημερινό. Επίσης στις πίσω σελίδες δεν γράφω τίποτα, επειδή θα χρειαστεί π.χ. να κόψω αυτήν, γιατί να κόψω και την πίσω. Οπότε Δευτέρα θα καθαρίζω, Τρίτη θα βγάζω βίντεο, Τετάρτη πάλι θα καθαρίζω, την Πέμπτη πάλι βίντεο, την Παρασκευή διάβασμα, το Σάββατο βίντεο και την Κυριακή διάβασμα. Οπότε κάπως έτσι. Αυτές είναι ιδέες για βίντεο στο άλλο μου κανάλι. Και από εδώ πάμε στο πίσω μέρος του bullet journal. Εδώ είχα μια λίστα, οπότε και αυτή έγραφε το όνομά μου, οπότε την κλείσαμε. Εδώ έχω αυτοκόλλητα που έχω φτιάξει μόνη μου. Δηλαδή άμα τα βγάλεις κολλάνε και από πίσω. Π.χ. μπορώ να τα κολλήσω στο tablet μου, στο laptop μου, να π.χ. εδώ πέρα. Οπότε ναι, από πίσω έχω ζωγραφίσει μια πολύ απλή ζωγραφιά επειδή βαριόμαι. Μετά έχω κάνει πράσινο vibe. Αυτό στο βγάλουμε. Έχω κάνει πράσινο vibe, οπότε έχω βάλει αβοκάντο, ένα σαν σημειωματέριο και εδώ πέρα διάφορα πράσινα, ναι, διάφορα πράσινα γράμματα από εκεί. Εδώ έχουμε καλοκαίρι, φθινόπωρο, χειμώνας και άνοιξη και έχω φτιάξει πάλι τα ίδια αυτοκόλλητα και το 2022. Μετά έχω φτιάξει εγώ αυτήν εδώ, που και καλά βάζεις ρούζ, βάζεις bronzer, βάφεις στα χείλη, βάζεις πράσινο eyeliner. Ναι, και εδώ πέρα είναι κάποιες φίλες μου από το χωριό. Δεν θα σας τις δείξω, μόνο εμένα θα δείξω. Νομίζω έχετε δει κάποιον ή κάποια, βασικά μόνο φίλες μου είναι, οπότε κάποια. Ναι, δεν γράφει επίθετο. Και κάπου εδώ τελειώνει το bullet journal μου. Βασικά συνεχίζει από την μπροστινή πλευρά, αλλά το δείξαμε. Οπότε αυτά για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye!